αυτό το νέο διδακτικό σχήμα. Ναι. Δηλαδή μερικά παιδιά στη φυσική τάξη, μερικά παιδιά στο σπίτι τους με τη τηλεδιδασκαλία. Σε αυτό είπατε ναι. Σε αυτό είπαμε ναι, πράγματι. Και μάλιστα επειδή υπήρξαν πολλές παρεξηγήσεις και πολλές ερμηνείες, αναγκαστήκαμε να εκδώσουμε και δελτίο τύπου να το εξηγήσουμε αυτό, διότι είναι κάτι που δεν το κάνουμε. Θα μας πείτε λίγο τις προϋποθέσεις. Τώρα, οι προϋποθέσεις για να γίνει αυτό, να αρχίσει να υλοποιείται, πρέπει να συμπληρωθεί η νομοθεσία. Δεν αρκεί αυτή η διάταξη. Mm-hmm. Πρέπει να εκδοθεί μια υπουργική απόφαση. Η ίδια η διάταξη δηλαδή προβλέπει την έκδοση υπουργικής αποφάσεως. Αυτή η υπουργική απόφαση θα πει πώς θα γίνεται αυτή η διδασκαλία. Με ήχο, με εικόνα, mm-hmm. ποια εικόνα, ποια τάξη, ποιον προσώπων, ποιος ήχος. Όλα αυτά θα ρυθμιστούν με την υπουργική απόφαση και τότε θα μπορεί να ξέρει κανείς εάν είναι συμβατό σε αυτός ο τρόπος διδασκαλίας με τα προσωπικά δεδομένα. Που είναι και το μόνο θέμα που, για το οποίο επειδή όμως, κύριε Πρόεδρε, βρισκόμαστε στο παραένα και είναι προφανές ότι όλα πια λειτουργούν συμπιεστικά, να το πω έτσι. Εσείς σε αυτό που είπατε ναι, βλέπετε κίνδυνο για τα προσωπικά δεδομένα των μαθητών. Εάν δηλαδή είναι κλειδωμένο, να το πω έτσι, το οπτικοακουστικό σύστημα στον πίνακα της παράδοσης και στον καθηγητή και δείχνει την πλάτη του μαθητή, υπάρχει κίνδυνος? Κοιτάξτε, σε αυτό που είπαμε ναι, προφανώς θεωρήσαμε ότι δεν υπάρχει κίνδυνος, δεν το κόψαμε εξορισμού, δεν είναι κάτι που εξορισμού αποκλείεται, διότι εξορισμού δημιουργεί κίνδυνο. Όλα θα κριθούν πώς θα υλοποιηθεί αυτό. Γιατί εσείς μου είπατε τώρα ένα τρόπο, ένα σενάριο, μπορώ να σας πω άλλα τρία, άλλα σωστά, τέσσερα. Σωστά. Τότε θα ξέρουμε δηλαδή πραγματικά από άποψη τουλάχιστον προστασίας προσωπικών δεδομένων εάν είναι επιτρεπτό ή ανεπίτρεπτο. Mm-hmm. Δηλαδή αν υπάρχει κίνδυνος τέτοιος που θα οδηγούσε σε αποκλεισμό, σε απαγόρευση να γίνει κάτι τέτοιο. Ναι, αλλά κύριε Παυλόπουλε, έχω τον λόγο να ρωτήσω κάτι τον κύριο Πρόεδρο. Ναι, κύριε Καργόπουλε. Ο κύριος Δημητρακόπουλος θέλει να ρωτήσει. Ελίστε, κύριε Δημητρακόπουλε, παρακαλώ. Καταρχήν, να πρέπει να μάθει ο κόσμος ότι ο πρόεδρος της Αρχής Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, κ. Μενουδάκος, υπήρξε ένας από τους καλύτερους πρόεδρους του Συμβουλίου της Επικρατείας, όπου οι αποφάσεις του διασφάλιζαν απόλυτα τα δικαιώματα σε αυτή τη χώρα. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, έχω την αίσθηση ότι η απόφαση δικιά σας βάζει κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες όσον αφορά την κατοχήρωση των προσωπικών δεδομένων των μαθητών και των καθηγητών. Πρέπει να πείτε στον κόσμο ότι απαγορεύεται η μαγνητοσκόπηση. Έρχεται δηλαδή και με άλλες αποφάσεις παρελθόντων ετών, η αρχή σας έχει απαγορεύσει τη μαγνητοσκόπηση μέσα στις σχολικές μονάδες και στις τάξεις. Μαγνητοσκόπηση πρέπει να ξέρει ο κόσμος δεν θα γίνει. Δεύτερον, διασφαλίζεται ότι τα πρόσωπα των μαθητών δεν πρόκειται ποτέ να είναι αντικείμενο, ας πούμε, αυτής της τηλεεκπαίδευσης. Τρίτον, από ό,τι έχω καταλάβει εγώ, μόνο ο δάσκαλος θα φαίνεται και θα ακούγεται. Είναι έτσι ή κάνω λάθος? Γιατί είναι δικαιολογημένες οι αγωνίες που έχει και οι καθηγητές και η κοινότητα, η εκπαιδευτική, αλλά και εμείς οι γονείς, που θέλουμε τα παιδιά μας να εκπαιδεύονται. Μένω ότι ο κ. Είναι στην τρίτη ηλικίου. Και σαν και εμένα υπάρχουν χιλιάδες γονείς. Υπάρχει συνταγματική υποχρέωση της πολιτείας, κύριε Πρόεδρε, να διασφαλίζει την εκπαίδευση. Είναι έκτακτες συνθήκες. Τι θα κάνουμε? Θα κατεβάσουμε τα ρολά στην εκπαίδευση? Και σε κάθε περίπτωση υπάρχει και στάθμιση συμφερόντων. Απ' τη μια είναι τα προσωπικά δεδομένα και απ' την άλλη είναι η παιδεία. Χωρίς παιδεία μπορεί να υπάρξει λαός. Να το απαντήσει, παρακαλώ. Κύριε Δημητρακόπουλε, μου δίνετε την ευκαιρία να πω το εξής. Ότι πρώτον δεν υπάρχει καταγραφή, αυτό το προβλέπει ήδη ο νόμος. Ναι. Ότι δεύτερον, για να εκδοθεί η υπουργική απόφαση θα γίνει μια, αυτό που λέμε σε αντιχτύπου, μια μελέτη επιστημονική που πρέπει να καταγράψει τους κινδύνους και να δώσει και τις λύσεις οι οποίες θα οδηγήσουν σε άρση ή τέλος πάντων στο μεγαλύτερο δυνατό μείωση αυτών των κινδύνων. Αυτό είναι μια επιστημονική μελέτη, δεν είναι κάτι άγνωστο, αλλά εκείνο το οποίο γίνεται για πρώτη φορά εδώ, δεν το έχω ξαναδεί, είναι ότι αυτή η επιστημονική μελέτη, αυτή η εκτίμηση αντιχτύπου, η οποία κατά το γενικό κανονισμό... Το εξηγείτε αυτό, κύριε Πρόεδρε, ευθύνη αντιχτύπου τι είναι στον κόσμο? Η ευθύνη αντιχτύπου είναι μια μελέτη επιστημονική. Θα κάνω ένα παραλληλισμό και με την παλιά μου ιδιότητα. Όπως είναι η εκτίμηση επιπτώσεων στα περιβαλλοντικά θέματα.
Πρέπει να γίνει δηλαδή μια προληπτικά, να διαβλέψει κανείς, να καταγράψει τους κινδύνους. Να ακούσουμε να φανταστεί... και τον κύριο Καργόπουλο πρέπει λοιπόν. Ναι. Γιατί έχει... τώρα μην σταμάτας τον πρόεδρο τώρα που το εξηγεί. Κύριε Δημητρακόπουλε, θα παρακολουθήσω λίγο να μας επιτρέψετε να διαχειριστούμε λίγο το χρόνο. Μα είναι το σημαντικότερο θέμα που απαντάει ο πρόεδρος. Αλλά και εμείς πρέπει να διαχειριστούμε το χρόνο και φιλοξενούμε και τον εκπρόσωπο της ΟΛΜΕ, ο οποίος πρέπει να μιλήσει. Ένα λεπτό, κύριε Δημητρακόπουλε. Ένα λεπτό, αλλιώς θα αλλάξουμε ρόλους. Λοιπόν, ένα λεπτό παρακαλώ. Έχει γίνει και καθηγητής ο διότι έχει σημασία. Κύριε Καργόπουλε, αφήστε τώρα τις εμπιστικές παρεμβάσεις. Γιατί έχουμε γνώμη για όλα σε αυτή τη χώρα. Έχουμε ένα λεπτό. Είμαστε όλοι δεν έχουμε γνώμη, δεν είμαστε γονείς. Εμείς δεν ξέρουμε όπου. Ελάτε. Έχει γίνει και καθηγητής. Ελάτε, παρακαλούμε. Να λίγο τον κύριο Πρόεδρο να μιλήσει. Ελάτε, παρακαλούμε. Κύριε Πρόεδρε. Να ενημερωθεί ο κόσμος πραγματικά τι συμβαίνει. Κύριε Δημητρακόπουλε, πρέπει να μας βοηθήσετε κι εσείς όμως. Κύριε Πρόεδρε, ολοκληρώστε τη φράση σας, να ακούσετε και τις ενστάσεις των καθηγητών. Ελάτε. Ναι, βεβαίως. Το λέω αυτό διότι για να τονίσω και να επαναλάβω το εξής, ότι δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Υπάρχουν ελλείψεις, υπάρχει τρόπος λήψης εικόνας που θα ήταν ανεπίτρεπτος, υπάρχουν ενδεχομένως και τρόπος λήψης υλοποίησης αυτής της διδασκαλίας κατά τρόπο συμβατό. Ποιος θα το αποφασίσει λοιπόν αυτό για να καταλήξουμε κάπου? Αυτό θα το αποφασίσει το Υπουργείο με βάση τη μελέτη εκτίμησης αντικτύπου για την οποία άρχισα να σας εξηγώ περί τίνος πρόκειται. Δηλαδή καταγραφή των κινδύνων, καταγραφή των κινδύνων, αναζήτηση μέσων ώστε αυτοί οι κίνδυνοι να αρθούν. Διότι δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι κάτι καινούριο που δημιουργεί ένα κίνδυνο για τα προσωπικά δεδομένα. Μάλιστα. Αλλά δεν ξέρω αν υπάρχουν αποτελεσματικοί τρόποι ώστε να γίνει αυτό το είδος της διδασκαλίας κατά τρόπο ασφαλή για τα προσωπικά δεδομένα. Κύριε Καρδόπουλε, εδώ πρέπει να σας πω και κάτι το εξής. Υπάρχει η νομολογία της Αρχής Προστασίας Δεδομένων που λέει ότι απαγορεύονται οι κάμερες στα σχολεία. Ναι. Όπως επίσης ηχογράφηση. Και το 2011 είναι ομολογία. Κύριε Καργόπουλε, θέλετε να απαντήσετε ή να αναφερθείτε πάνω. Ελάτε. Καταρχήν, εγώ δεν στέκομαι καθόλου στο νομικό κομμάτι γιατί δεν είμαι ειδικός. Όπως φαντάζομαι και κανένας από τους δύο συνομιλητές δεν είναι καθηγητής. Στέκομαι στο παιδαγωγικό κομμάτι και στην εικόνα που έρχεται από την τάξη. Δεν είναι μόνο μια ατυχή στιγμή. Μέσα στην τάξη επιδιώκουμε τις αυθόρμητες απαντήσεις των μαθητών. Το πρώτο πράγμα που λέω εγώ όταν μπαίνω στο πρώτο μάθημα που κάνω, λέω παιδιά, ο πρώτος κανόνας είναι να εκφράζουμε ελεύθερα την άποψή μας. Και δεν έχει κανένας δικαίωμα να διακόπτει, να χλεβάζει ή να ασκεί μπούλιν επειδή διαφωνεί με την άποψη του άλλου. Και σας ρωτάω εγώ τώρα, ένα παιδί 14-15 χρονών, στο διάλογο που γίνεται μέσα στην τάξη, αν ξέρει ότι ηχογραφείται ή βιντεοσκοπείται, θα απαντήσει το ίδιο αυθόρμητα? Εδώ έμπειροι δημοσιογράφοι είστε και όταν σας παίρνει κάμερα, φαντάζομαι, δεν έχετε την ίδια έτσι συμπεριφορά. Προφανώς είστε πολύ πιο προσεκτικοί, έτσι, δεν είναι? Από ότι θα είστε σε μια παρέα ή σε ένα φιλικό περιβάλλον, έτσι, κύριε Παυλόπουλε? Μα εδώ λέμε, κύριε Καργόπουλε, ότι η κάμερα δεν θα δείχνει τα και παιδιά. Και κάμερα να μην πει. Αυτό και ούτε πρακτικά... βιντεοσκοπούμε. Ούτε υπάρχει βιντεοσκόπηση, κύριε Καργόπουλε. Η κάμερα να μην πει. Η κάμερα απαγορεύεται να μην πει, η βιντεοσκόπηση. Ναι, αφήστε να πω μια κουβέντα. Αφήστε. Η κάμερα να μην πει. Ναι. Όταν υπάρχει μικρόφωνο στην τάξη, δεν διασφαλίζει κανένας ότι ακούγεται μόνο ο καθηγητής. Μες στην τάξη ακούγονται όλοι. Διάλογος γίνεται μες στην τάξη. Ρωτάω τους μαθητές μου, απαντάνε. Άρα ακούγονται κανονικά όλοι οι μαθητές. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο απαγορεύεται τόσο βιντεοσκόπηση όσο και ηχογράφηση. Είναι ρητή εντολή όλων των Υπουργών Παιδείας όλα τα προηγούμενα χρόνια. Απαγορεύεται οποιαδήποτε βιντεοσκόπηση ή ηχογράφηση εντός του σχολείου. Δηλαδή, όταν θέλαμε για παράδειγμα να γυρίσουμε ένα βίντεο από μια εκδήλωση, παίρναμε άδεια από τους γονείς. Δεν είναι έτσι. Γιατί έχει να κάνει την προστασία ανηλίκων. Και να πω και κάτι άλλο. Κύριε Καργόπουλε, πόσα βίντεο μπορούμε να βρούμε αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αν πατήσουμε στο YouTube? Μα αυτό είναι το πρόβλημα. Από μαθητές σε σχολεία που κάνουν διάφορα. Τεράστιο πρόβλημα. Ενώ απαγορεύεται. Θέλω να πω, εδώ λέτε για τη διαδικασία της παράδοσης. Ωραία. Δεν είναι πιο ασφαλής διαδικασία αυτή σε σχέση με τα όσα συμβαίνουν στα σχολεία? Και μην μου το αρνηθείτε τώρα, με τα κινητά που πάνε εξηφούνι, να το πω έτσι, και καταγράφουν στιγμές προσωπικές ή διασύρονται παιδιά στις τουαλέτες, στα προάβλια, μαθήτριες. Έχουμε δει απίστευτα πράγματα στο διαδίκτυο. Ναι, λέω λοιπόν, να το αντιστρέψω.
το ναι. παιδί που θα ανήκει ή ανήκει στην ευπαθή ομάδα. Ναι. Και δεν μπορεί να είναι σε αυτή την παράδοση. Ναι. Θα αισθάνεται δεύτερης κατηγορίας εάν δεν μπορεί την ίδια ώρα να παρακολουθήσει τους φίλους του και συμμαθητές του και τον καθηγητή του με τον οποίο έχει την ιδιαίτερη σχέση να παραδίδει ναι. το μάθημα. Κύριε Παυλόπουλε, είναι προσωρινό μέτρο αυτό, γιατί δεν το λέτε. Είναι και προσωρινό σωστά. Μέτρο, κύριε Καρπόπουλε. Σωστά. Μιλάμε για προσωρινό μέτρο. Σωστά. Κάτι πρέπει να κάνουμε όταν οι συνθήκες είναι δύσκολες. Δεν σταματάει η εκπαίδευση, κύριε Καρπόπουλε, με τίποτα. Καταρχήν την εκπαίδευση δεν τη σταματάσαμε εμείς οι εκπαιδευτικοί που λιώσαμε δύο μήνες για να μην σταματήσει. Ωραία. Και έχει τεράστιες ευθύνες του Υπουργείου και το ξέρετε αυτό που λέτε. Δώστε την απάντηση, κύριε Καρπόπουλε. Κύριε Καρπόπουλε, ένα λεπτό. Είναι προσωρινό. Προσωρινό μέτρο είναι. Δεύτερο, μα δεν μπορώ να μιλήσω έτσι. Παρακαλώ, δεν γίνεται. Ορίστε, κύριε Καρπόπουλε, απαντήστε το. Λοιπόν, δεύτερο ζήτημα βασικό. Επειδή ακριβώς αυτά τα φαινόμενα συμβαίνουν στα σχολεία, ναι. χωρίς να χαρακτηρίζω εγώ τις μαθητές αγρίμια, όπως είπε πριν ο κύριος Δημητρακόπουλος, αλλά συμβαίνουν. Απαγορεύεται. Δεν με καταλάβατε. Απαγορεύεται. Εγώ δεν είπα ότι οι μαθητές είναι αγρίμια. Εσείς εγώ... εμφανίζετε σαν αγρίμια τους μαθητές. Εγώ δεν εμφανίζω. Την επιχειρηματολογία σας. Ναι. Παθήτε το είπα. Λοιπόν, ναι. Και ξέρω λοιπόν. Και μιλάω ελληνικά, κύριε Καρπόπουλε. Γι' αυτό και εγώ φαντάζομαι. Για τρία χρόνια στην Αγγλία είμαι. Θέλετε να με διορθώσετε σε κάτι, κάποια συντακτική παρέμβαση, γραμματική. Όχι, λοιπόν, συνεχίζω. Όχι, βέβαια, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, απαγορεύεται διαροπάλου και είναι λόγος που εγώ, παρότι έχω ένα δημοκρατικό πνεύμα και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, είναι από τους λόγους που ρίχναμε αποβολές για αυτό το λόγο. Οποιαδήποτε βιντεοσκόπηση, ηχογράφηση μέσα στο σχολείο είναι χαρακτηριστικό. Αν δείτε, λέει, σε μια σχολική μονάδα, όταν υπάρχει σύλλογος για ποινές, ένας πολύ βασικός λόγος, θα σαφείς οι οδηγίες, είναι αυτός. Αν βάλουμε τους μαθητές και στην κουλτούρα αυτή της βιντεοσκόπησης, όπου νόμιμα πλέον θα μπαίνει, αφήστε τη βιντεοσκόπηση. Μα δεν θα βιντεοσκοπείτε, κύριε Καρπόπουλε. Δεν υπάρχει βιντεοσκόπηση, γιατί δεν πληροφορείτε σωστά τον κόσμο. Δεν υπάρχει. Μιλάτε για βιντεοσκόπηση. Το πήρε πίσω ηχογράφηση. Ηχογράφηση. Αν λοιπόν. Τώρα, να ξεκαθαρίσουμε κάτι, παρακαλούμε. Κύριε, παρακαλούμε πολύ, δεν γίνεται έτσι. Βάλτε τελεία. Κύριε Δημητρακόπουλε, σας παρακαλώ. Κύριε Δημητρακόπουλε, μου σας παρακαλώ. Κύριε Καρπόπουλε, βάλτε τελεία. Κύριε Καρπόπουλε, παρακαλούμε πολύ. Κύριε Καρπόπουλε, βάλτε τελεία, σας παρακαλούμε. Κύριε Πρόεδρε, μέχρι να ξεκαθαριστούν, να αποσαφινιστούν όλες οι προϋποθέσεις που βάζετε στο τραπέζι. Μπορεί να εφαρμοστεί αυτή η διαδικασία ή αν δεν αποσαφινιστούν και δεν ξαναδώσετε το πράσινο φως, τότε δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Εμείς δεν θα βάλουμε προϋποθέσεις. Τις προϋποθέσεις θα τις βάλει η Υπουργική Απόφαση. Θα τις επανακρίνετε όμως, θα τις επαναξιολογήσετε. Θα τις επαναξιολογήσουμε εφόσον υπάρξει προσφυγή. Μάλιστα. Μόνο εάν υπάρξει περιστατικό, λοιπόν, αυτό που μας λέγατε νωρίτερα, μόνο τότε θα το επανεξετάσετε το ζήτημα. Εάν υπάρξει περιστατικό ή αν υπάρξει προσφυγή κατά τις ίδιες τις απόφασεις από κάποιον που θεωρείται ότι νομιμοποιείται να το κάνει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και τον κύριο Μενουδάκο και τον κύριο Δημητρακόπουλο και τον κύριο Καργόπουλο. Καλή σας ημέρα. Για το μάθημα που με ρωτήσατε, πώς θα είχε επαφή ο μαθητής. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, ευχαριστούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Καλημέρα. Νομίζω ότι είχαμε όλες τις πλευρές και τη μία και την άλλη και τον εκπρόσωπο από την Αρχή Προσωπικών Δεδομένων. Οπότε ο καθένας μπορεί να κρίνει, έτσι δεν είναι? Είναι πάντως τα μηνύματα που έρχονται, σου λέω, είναι έχει δημιουργηθεί και φορτισμένα, είναι εκρηκτικό. Και εκ διαμέτρου αντίθετα είναι, υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι δεν μπορούν να μείνουν τα παιδιά εκτός αυτής της διαδικασίας, θα αισθάνονται ότι είναι δεύτερης ταχύτητας παιδιά, δεύτερης κατηγορίας. Και ότι σε άλλη ώρα το μάθημα κτλ. Έτσι. Δεν μένουν σπίτι όλοι κατ' επιλογή, είναι και παιδιά τα οποία ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες ή κάποιο μέλος της οικογένειάς του. Και οι άλλοι που λένε ότι, παιδιά, εδώ μιλάμε για μια καινούργια διαδικασία που εκθέτει σε μεγάλους κινδύνους τα παιδιά και την εκπαίδευσή τους. Λοιπόν, αλλάζουμε λίγο κλίμα, αλλάζουμε θέμα. Θα πάμε στην πλατεία Βικτωρίας. Θα καλημερίσουμε τον Σπύρο το Φερμεντίτη. Είναι μαζί με τον κύριο Γρηγόρη Λέων, τον πρόεδρο Κιάδα, και την κυρία Μαρία Σεβαστάκη. Σωστά, Σπύρο? Καλημέρα. Πράγματι, βρισκόμαστε εδώ στην πλατεία της Βικτώριας. Για άλλο καυτό θέμα που μας απασχολεί δυστυχώς τις τελευταίες ημέρες, την εγκληματικότητα.
Ακριβώς. Η εγκληματικότητα και αν μη τι άλλο, ένα μόνιμο πρόβλημα που αντιμετωπίζει το κέντρο της Αθήνας που έχει να κάνει με τους τοξικοεξαρτώμενους. Η κυρία Μαρία Σεβαστάκη μας έστειλε μια επιστολή και από εδώ ξεκίνησε, θέλω να πω, το ρεπορτάζ και το ενδιαφέρον του τηλεοπτικού σταθμού Open. Μια επιστολή η οποία έφτασε και στον Δήμαρχο της Αθήνας, τον κύριο Μπακογιάννη, και στις αρμόδιες υπηρεσίες και στον ΚΙΑΔΑ, γι' αυτό είναι και ο πρόεδρος του ΚΙΑΔΑ, του Κέντρου Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων, ο κύριος Γρηγόρης Κλέον κοντά μας, βάζοντας το θέμα αρκετά ψηλά. Και τονίζοντας ότι όλη αυτή η περιοχή εδώ πλέον πραγματικά υποφέρει, κάτοικοι της υποφέρουν, δεν μπορούν να βγουν από τα σπίτια τους εξαιτίας της χρήσης ναρκωτικών, της χρήσης ναρκωτικών ουσιών που γίνονται μπροστά στις πόρτες των σπιτιών τους. Να την ακούσουμε, να μας πει πώς ακριβώς έχει.